Εσπάει το πλέξο 3. Έλα, δώσ' το. Μη κοιτάς κανέναν, ρε. Καλή. 2 λεπτάκι μόνο πήγε. Πρέπει να το φοβούν. Αμάς τι είναι, όλος. Είναι καιρό μηχάνημα, ρε. Δεν σου πάει εύκολα, ρε. Πήδα πάνω του, ρε, πήδα πάνω του. Αμετάλα φτάνει, τελείωσε το βίντεο. Τελείωσε το βίντεο, ξανά βίντεο. Πήδα πάνω του, ρε. Καινούριο βίντεο. Πόσα μένει ακόμα, ρε. Το έχεις ακόμα. Μισό λεπτάκι να περάσει του. Άλλο πράγμα. Μπράβο πάλι κάτω, ρε. Έλα. Δεν θα μας έψει. Ανέβασε μου σε χαρίστε. Ρίξω με δύναμη. Τελείωσε. Έλα, φτάνει. Μόνο 900 ευρώ.